Γεια σας φίλοι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ονειρεμένα κεφτεδάκια με σάλτσα. Θα γίνουν τόσο αφράτα που θα νομίζετε ότι τρώτε συννεφάκια. Και ας μην είναι από τη Σμύρνη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω βάζοντας το μπαγιάτικο ψωμί να μουλιάζει σε ένα μείγμα γιαουρτιού και νερού. Μισό-μισό. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ή γάλα ή νερό, ό,τι σας αρέσει. Σε 500 γραμμάρια κιμά μοσχαρίσιο θα προσθέσω την πατάτα πατημένη με το πυρούνι σε πουρέ. Μια μισή πατάτα. 250 γραμμάρια. Θα στύψω πολύ καλά το μουλιασμένο ψωμί και θα το προσθέσω στο μπολ. Μια μισή χοντρή φέτα μπαγιάτικο ψωμί, 85 γραμμάρια. Ένα ολόκληρο αυγό και ένα κρόκο. 3,5 κουταλιές της σούπας παρμεζάνα τριμμένη. Μην τη φοβάστε, είναι απίστευτη νοστιμιά. 35 γραμμάρια. Μια σκελίδα σκόρδο ψιλοκομμένη. 3 με 4 κουταλιές της σούπας μαϊντανό ψιλοκομμένο. Το ξύσμα από μισό ακέρωτο λεμόνι. Ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη. Άλλο τόσο θυμάρι ξερό και τριμμένο στο χέρι μας. Και στο τέλος 1/4 κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο τριμμένο. Μήπως σας πιάσαν τα αρώματα? Τόσο περίπου. Αλάτι και πιπέρι κατά βούληση. Τώρα θέλει χεράκια. Ζυμώνουμε καλά να ενωθούν οι γεύσεις. Αφού το ζυμώσαμε και έχει γίνει σωστή κατανομή των υλικών, θα το βάλουμε για μισή ώρα στο ψυγείο να σφίξει λίγο. Και παραπάνω να μείνει δεν πειράζει. Τον άφησα για μισή ώρα στο ψυγείο. Έχει σφίξει τώρα λιγάκι. Πάμε να πλάσουμε κεφτεδάκια. Μέγεθος κανονίστε όσο νομίζετε. Εγώ νομίζω το μέγεθος ενός μεγάλου καρυδιού είναι ό,τι πρέπει. Βρέχουμε λίγο τα δάχτυλά μας σε νεράκι. Παίρνουμε μια ποσότητα, την κάνουμε κεφτεδάκι. Αυτό το μέγεθος περίπου. Γιατί τα θέλουμε μπουκιά και συγχώριο. Και τα τοποθετούμε κατευθείαν πάνω στο αλεύρι. Τα τελειώνω και επανέρχομαι. Αφού έχουμε πλάσει τα κεφτεδάκια μας, θα ρίξουμε ελαιόλαδο στο τηγάνι και θα το αφήσουμε να κάψει. Μόλις αρχίσει και ζεσταίνεται το λάδι, θα αλευρώσουμε τα κεφτεδάκια. 23 κομμάτια βγήκαν συνολικά. Και αφού έχει κάψει το λάδι, τεινάζουμε το περιττό αλεύρι από τα κεφτεδάκια. Δεν θέλουμε να γίνουν βαριά. Και τα βάζουμε στο τηγάνι. Η φωτιά μέτρια προς δυνατή. Τα γυρνάμε για να τα θωρακίσουμε από όλες τις πλευρές. Ακούτε αυτό τον ήχο? Αυτή είναι η μουσική της κουζίνας. Τα ρολίζουμε από όλες τις πλευρές, αλλά δεν τα ψήνουμε τελείως. Θα τελειώσουμε στη σάλτσα. Τηγανίζω και τα υπόλοιπα και πάμε για τη σάλτσα. Στο ίδιο τηγάνι θα προσθέσω λίγο ακόμη ελαιόλαδο, 3-4 κουταλιές. Αφού κάψει θα σοτάρω μέσα το κρεμμύδι. Και το σκόρδο, αν βάλετε. Μόλις γυαλίσει το κρεμμύδι θα προσθέσω μέσα τον πουρέ ντομάτας, 700 γραμμάρια. Το κρεμμύδι ήταν 100 γραμμάρια. Το σκόρδο 2 σκελίδες. Εγώ θα βάλω και ένα κουταλάκι ζάχαρη για την οξύτητα. Και φυσικά αλάτι και πιπέρι. Την αφήνω να πάρει μια μικρή βράση. Και τώρα η μεγάλη στιγμή. Μεταφέρουμε τους κεφτέδες μέσα στη σάλτσα. Δείτε χρώματα. Τώρα δεν ανακατεύουμε άλλο με την κουτάλα, ανακοινούμε μόνο το τηγάνι, έτσι. Πριν το σκεπάσω θα ρίξω μέσα και καμιά 20 φιλαράκια βασιλικού σπασμένα για το τέλειο άρωμα. Σκεπάζω και τα αφήνω να σιγοβράσουν σε χαμηλή φωτιά για περίπου 15 λεπτά. Δεν ανακατεύουμε άλλο. Θα τα αφήσουμε λιγάκι να κρυώσουν, να δέσουν οι γεύσεις και μετά θα δοκιμάσουμε. Τώρα ήρθε η ώρα.
Να και ένα στολίδι. Για να πάρω ένα. Αφράτη. Πω. Σαν συννεφάκια έχουν γίνει. Όνειρο. Έχουν γίνει όνειρο. Πράγματι σαν συννεφάκι. Και λίγο ψωμάκι στη σάλτσα. Αυτό είναι. Φτιάξτε τα για την οικογένειά σας και θα σας λατρέψουν. Αφήστε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Κάντε εγγραφή όσοι δεν το έχετε κάνει ως τώρα. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας να μεγαλώσουμε αυτήν την όμορφη παρέα. Ελάτε και από την ομάδα μας στο Facebook, η παρέα του παππού Τάσου και της Μαρίας Σιντζέ, και ανεβάστε εκεί τις δικές σας συνταγές και φωτογραφίες. Και αν θέλετε, γράψτε μου στα σχόλια τη δική σας συνταγή για κεφτεδάκια με σάλτσα. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε να περνάτε καλά. Γεια σας!